Εντάξει. Έλα πιο κοντά. Κάνε ζέσταμα και έλα πιο κοντά. Για πες μου, πώς γνωριστήκατε με τον Νικολή? Στη δουλειά. Μάλιστα. Πώς, δηλαδή, τι μπήκε μέσα στο γραφείο, κάπου? Μπήκε μέσα στο γραφείο, ναι. Και τον είδα και έπαθα. Αλήθεια, λες. Σοκ. Με την πρώτη ματιά. Με την πρώτη, ναι. Και. Αυτό δεν υπήρχε δεύτερη. Μείναμε στην πρώτη. Δεν το εκδήλωσα εγώ. Εκείνος έπαθε σοκ κι αυτός. Νομίζω ναι. Ναι, ισχύει, ισχύει. Μου άρεσε αρκετά, αλλά την έκανα λίγο παιχνίδι και μετά της του εξέφρασα του θαυμασμό μου. Πώς, έτσι, αυτοπροσώπωση ή με μηνύματα? Αυτοπροσώπωση. Μπράβο, ρε, μεγάλη συγχαρητήρια. Είμαστε ντόμπροι άνθρωποι. Γιατί όλοι ξεκινάνε με μηνυματάκια, να δουν αντιδράσεις και άμα δουν ότι τους παίρνει. Τα λέμε έξω από την ίδια. Μπράβο. Ναι. Και έτσι πρέπει. Γιατί έχει χαθεί αυτό στις μέρες μας. Τι ήταν αυτό όμως που σε κέρδισε σε αυτόν, πέρα από την εξωτερική εμφάνιση? Γιατί έρωτας με την πρώτη ματιά, πάει να πει ότι είδε αυτό. Το πλάσμα, όχι ακριβώς. Το ωραιότερο πλάσμα του κόσμου. Δεν το είδα έτσι. Τι? Το είδα και 20 κιλά ελαφρύτερο. Με κοιλιακούς. Τώρα πάνε, χαθήκανε κι αυτοί. Άρα μετά το γάμο πήραμε κιλάκια. Εντάξει, τι κάνουμε. Μαγειρεύω καλά. Αυτό είναι καλό. Αλλά γενικά μετά το γάμο χαλαρώνουμε όλοι και παίρνουμε κάποια κιλάκια. Αλλά αρέσουμε κι έτσι. Έτσι, βέβαια, βέβαια. Ο έρωτας λέει περνάει από το στομάχι. Αν δεν ξέρει να μαγειρεύει. Γι' αυτό είσαι ξέρω χοιρινό χθες. Γιατί σε χωροτευτεί. Αγάπη μου. Τι θα κάνουμε σήμερα, πώς το βλέπεις? Την έχω δεδομένη την επιτυχία. Μπράβο. Θες να φωνάξεις τον Έκτορα εσύ? Εννοείται. Να φωνάξεις και εγώ τον Ποντρίνη. Ωραία. Τον Έκτορα εσύ, τον Ποντρίνη εσύ. Για να κύριε Ποντρίνη, ελάτε. Ελάτε. Γεια σας. Γεια σας. Από εκεί εσύ. Πώς είμαστε? Μια χαρά είμαστε. Χαίρομαι που σε βλέπω ακόμα εδώ. Μετά από αυτά που δοκιμάσαμε χθες, είμαι άθλος. Ναι, και όμως είμαι ακόμα εδώ. Να σου πω, πρέπει να σου πω ότι και ο Νικολάκης, έλα κοντά Νικολάκη, σου είπα να πας από εκεί για να έχουμε ωραίο πλάνο. Δεν σου είπα να βγεις έξω και να ξαναπείς να φύγει ο Έκτορας. Και ο Νίκος και η Ελένη είναι φαν σου. Πάρα σε βλέπανε στην τηλεόραση που έχεις κάνει. Και ένας λόγος που είναι εδώ είναι και ότι τους αρέσω κι εγώ. Δεν πιάνει αυτό πάντως, δεν πιάνει. Μας αρέσετε και οι δύο, για ο καθένας για το είδος του, για το λόγο του. Άρα μαγειρεύεις καλά? Θέλω να πιστεύω, ναι. Έχεις ξαναμαγειρέψει? Ελάχιστα. Ελάχιστα. Πολύ ωραία, για να δούμε. Το ελάχιστα δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, θα μαγειρέψετε με κιμά. Ωραία. Από μοσχάρι. Ωραία. Τι θα φτιάξουνε, πάει το μυαλό σου? Μπιφτεκιά. Κάτι που δεν έχουμε φάει, κάτι που δεν έχουμε δοκιμάσει. Παραδοσιακό φαγητό, ωραίο. Να γλύφουμε τα δάχτυλά μας, αν πετύχει. Γιουβαρλάκια! Ωραία. Αυγοκομμένα? Εννοείται. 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 Πόσα λεπτά θέλετε? Ιδανικά, 30 λεπτά. Εγώ θα σας δώσω 25 και λόγω του θα είναι αυγοκομμένα, παίρνω και αυτό μαζί μου, θα μου χρειαστεί μετά. Λοιπόν. Γιουβαρλάκια. Το ξέρα. Γιουβαρλάκια, το ξέρα. Και γιατί χαίρεις? Γιατί δεν είναι το πιο εύκολο φαγητό. Έχουμε ελπίδες. Έχουμε. Δώσ' το, ρε. Το ξέρα, ρε.